Χελιδονίσματα για μαθητές δημοτικού. Τα χελιδονίσματα είναι ανοιξιάτικα τραγούδια του Αγερμού. Τα χελιδονίσματα είναι τα κάλαντα της Άνοιξης. Λέγονται την 1η ή την 21η Μαρτίου σε διάφορα μέρη της Ελλάδος. Μεταφέρουν το μήνυμα ότι επιστρέφουν τα χελιδόνια και έρχεται η Άνοιξη. Συναντώνται σε διάφορες παραλλαγές. Τα παιδιά κρατούν στα χέρια τους τις χελιδόνες. Είναι ένα ξύλινο χελιδόνι τοποθετημένο σε ένα κλουβί. Επίσης κρατούν και καλάθια που βάζουν μέσα τα φυλέματα όπως αυγά, τυρί, αλεύρι ή χρήματα που μπορεί να τους δίνουν νοικοκυρές. Τα παιδιά σε κάποιες περιοχές δίνουν στις νοικοκυρές σμάρτες ως δώρο για τα μικρά κορίτσια του σπιτιού. Το κλουβί που κουβαλούσαν το στόλιζαν με πρασινάδες και λουλούδια, καθώς και με διάφορες ασπροκόκκινες κλωστές, τις λεγόμενες μάρτες. Αυτές τις κλωστές τις έδιναν τα κορίτσια στο χέρι ή στο λαιμό. Πίστευαν ότι θα προστάτευαν από το μαύρισμα του Μάρτη και έτσι θα ήταν όμορφα το Πάσχα με τα καινούργια φορέματα. Τις φορούσαν για 40 μέρες. Έπειτα, άλλα κορίτσια τις κρεμούσαν στους φράχτες ή τις άφηναν πάνω στις τριανταφυλλιές για να τις πάρουν τα χελιδόνια και να φτιάξουν τις φωλιές τους. Και άλλα κορίτσια τις έβαζαν κάτω από μια πέτρα για να δουν μετά από λίγες μέρες, ανάλογα με τα ευρήματα κάτω από την πέτρα, αν θα παντρεύονταν κάποιον από το χωριό ή από την πόλη. Η συνήθεια αυτή της περιδέσεως χρωματιστών κλωστών έχει τις ρίζες του στην αρχαία Ελλάδα και συγκεκριμένα στα Ελευσίνια μυστήρια. Οι μύστες των Ελευσίνιων μυστηρίων έδαιναν μια κλωστή, την κρόπη, που ήταν ένα νήμα μάλινο, στο δεξί τους χέρι ή και το αριστερό τους πόδι. Χελίδωνα έρχεται απ' τη μαύρη θάλασσα, θάλασσα να πέρασε, έκατσε και λάλησε. Όσο για τα αρχαία χελιδονίσματα, λέγονταν περίπου 15 Φεβρουαρίου με 15 Μαρτίου, όταν δηλαδή έρχονταν τα χελιδόνια. Οι προάγγελοι της Άνοιξης μετέφεραν το μήνυμα ότι επιστρέφουν τα χελιδόνια και έρχεται το καλοκαίρι. Το τραγουδούσαν παιδιά που πήγαιναν από σπίτι σε σπίτι. Στα παιδιά έδαιναν γλυκίσματα, άλλα φαγόσιμα ή ακόμα και κρασί. Δείτε πώς μοιάζουν τα αρχαία χελιδονίσματα της Ρόδου με τα σημερινά. Ήλθε χελιδόν, καλά σώρας άγουσα. Καλούς είναι αυτούς, επιγαστέρα λευκά, επινότα μέλαινα. Ήρθε το χελιδόνι, ήρθε, φέρνει τις καλοκαιριές και χαρούμενες χρονιές. Κάτασπρη έχει την κοιλιά, μαύρη την ουρά. Ας πούμε και λίγο την αρχή από τα χελιδονίσματα όπως τα λένε στη Χάλκη. Μάρτι, Μάρτι μου καλέ και Απρίλη θα είμαστε, δόσκημισοι μαθητέ, μαθημένοι είμαστε. Να φοράζομαι νεκτά, να πουλούμε 17, τώρα κίνη στο ποτήρι και τα σίκα στο μαντίλι και τα αυγά στο καλάθι. Δώστε μας την ορνηθά, μη μας δει ο δάσκαλος, και έχετε το κρίμα μας και την αμαρτία μας. Χελιδόνι πέμπομε, πάει πέρα και έρχεται, φέρνει μας την είδηση πως είναι καλοκαίρι. Του χρόνου πάλι να έρθουμε με υγεία να σας δούμε, στους οίκους σας χαρούμενοι το Μάρτι να σας πούμε. Και του χρόνου!